Καλησπέρα φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Epic Gamer. Σήμερα είναι το πρώτο επεισόδιο από τα παιχνίδια τα παλιά, όπως έχω γράψει και στην ιστοσελίδα μου. Τα γραφικά από αυτά τα παιχνίδια είναι χάλια, έχω εδώ μια παλιά κονσόλα με 57.000 τέτοια παιχνίδια. Βέβαια θα ήθελα να τα δούμε λίγο γιατί έχουν έτσι λίγο πλάκα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, το πρώτο παιχνίδι που θα δούμε είναι το Super Fighter. Είναι πολύ δύσκολο, παρόλο που είναι παλιό. Πάμε να ξεκινήσουμε. Τώρα φτάνουμε σε δύσκολο σημείο. Αυτό δεν το περίμενα. Όπως καταλάβατε είναι πολύ δύσκολο. Τέλος πάντων, πάμε σε κάτι άλλο να δούμε. Λοιπόν... Ένα άλλο ωραίο παιχνίδι είναι το Car Race, όπου πρέπει να ολοκληρώσουμε μία πίστα μέσα σε 40 δευτερόλεπτα. Είναι δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο. Έχω 37 δευτερόλεπτα, ο χρόνος δεν φαίνεται στη δική σας οθόνη. Τώρα έχω 30. Εντάξει, αυτό είναι ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Γενικώς έχει δύσκολα παιχνίδια, αλλά με χάλια γραφικά. Παρ' όλα αυτά, όσοι ενδιαφέρονται να πάρουν την κονσόλα, λέγεται PX360 και θα το βρείτε στα παιχνιδάδικα με 20 ευρώ. Τώρα έχω 10 δευτερόλεπτα και δεν προλαβαίνω με τίποτα. Έχασα. Δείτε που ήμουνα και που ήταν το τέρμα, ο χρόνος, το σκορ και η ταχύτητα. Αυτά. Λοιπόν... Αυτό εδώ το παιχνίδι είναι σαν το Pac-Man, αλλά διαφορετικό. Και τα φαντασματάκια για παράδειγμα είναι κάπως σαν ψάρια και εγώ δεν είμαι ακριβώς Pac-Man. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Έχω 9 ζωές όπως βλέπετε. Με κυνηγάνε κάτι ψάρια, κάπως έτσι. Και πρέπει να καλύψω όλο αυτό το πεδίο με κίτρινο. Χωρίς να με φάνε, τώρα με τρώνε μία φορά, έχω άλλες 8 ζωές. Πάλι με έφαγαν.
Είναι πολύ γρήγορα, δεν είναι σαν το Pac-Man, σαν τα φαντασματάκια του Pac-Man. Όπως καταλαβαίνετε, δεν βλέπω να νικάω. Μπα, πολύ δύσκολα τα πράγματα. Με παγιδεύουνε συνέχεια, δεν μπορώ να προλάβω. Καλά, μπορεί και να προλάβω, αλλά δεν νομίζω, εντάξει. Θα δείξει. Μάλλον δεν θα μπορέσω, όχι. Τώρα, άμα με φάνε, τελείωσε το παιχνίδι. Γι' αυτό και θα είμαι κι εγώ πολύ προσεκτικός. Έμεινε μόνο εκείνη η πτέρυγα, αλλά δεν πειράζει. Χάσαμε. Τέλος πάντων, αυτά ήταν λίγα από τα παιχνίδια που ήθελα να σας δείξω, έτσι για να αλλάξει λίγο το κλίμα. Τώρα παραπάνω πράγματα θα δούμε αυτή τη βδομάδα σίγουρα, διότι θα ξεκινήσουμε το story του Advanced Warfare του Call of Duty. Αύριο θα ανέβει και το trailer, όπως θα δείτε. Ελπίζω να γελάσατε με αυτό το βίντεο πολύ. Εγώ το διασκεδάζω όταν παίζω αυτά τα παιχνίδια. Σαφώς και δεν έχουν καμία σχέση με PlayStation και τέτοια. Αλλά να ξεφεύγουμε λίγο. Αν και τώρα τον τελευταίο καιρό έχουμε ξεφύγει αρκετά. Έχουμε δει Survivor, εκεί πέρα την Ευρυδίκη. Έχουμε δει το τρέιλερ από την ιστοσελίδα μου. Εντάξει, φτώνουν μέσα τα πράγματα. Έχουμε δει και καταστροφές από βροχή. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεό μου. Περιμένετε να ξεκινήσουμε και το story του Call of Duty Advanced Warfare μέσα στη βδομάδα. Όπως σας είπα, αύριο θα ανέβει και το trailer. Αυτά. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεό μου. Κάντε ένα subscribe, στηρίξτε με, ένα share. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεό μου. Γεια σας.